παίρνουν εθνική συνείδηση μαζί με τους άλλους που ζουν εδώ. Ακριβώς. Αυτό μου λέτε εσείς. Ακριβώς. Ναι. Και πως υποθέτει. Συμμετέχοντας στον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Καλά, αυτό είναι τεκμηριωμένο απολύτως. Ακόμα νωρίτερα, δηλαδή, γιατί μιλάμε, κύριε Αρβανίτη, για ανθρώπους όπου δεν είχαν την τύχη να έχουν ποτέ σχολεία στα χωριά και στις περιοχές που έζησαν. Άρα αυτή η ελληνοποίηση δεν έγινε μέσω του σχολείου, έγινε ενιαία και στην οποία βοήθησε πάρα πολύ η συγγένεια, η ψυχική που τους έσπρωξε προς τους Έλληνες, δεδομένου ότι έπρεπε να αντιμετωπιστεί ο κοινός εχθρός, οι Μωαμεθανοί Τούρκοι. Υπάρχει και μια κοινότητα νοτιοδυτικάς Ακρόπολης στην Πλάκα που λέγεται Αρβανίτικα. Ναι. Λοιπόν, και αυτοί μάλιστα είχαν καταφέρει τότε επί τουρκοκρατίας, είχαν πολεμήσει κατά των Τούρκων. Το γενικό συμπέρασμα είναι ότι οι λαοί διασπείρονται. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα αυτός είναι ένας, αυτός Αλβανός κλπ. Ο πλανήτης συνέχεια αλλάζουν οι λαοί θέσεις ανάλογα με τη δουλειά τους, ανάλογα με τη ζήτηση. Δεν βρίσκουν μια δουλειά εδώ. Κάποτε πήγαν Έλληνες στη Γερμανία. Πήγαν στην Αυστραλία. Για τα αρβανίτικα που λέει στην περιοχή της Ακροπόλεως. Παντού υπάρχει διασπόρα, παντού υπάρχουν. Για να το ρωτήσουμε αυτό να μάθουμε. Είναι γνωστό ότι ο Γκούρας, όταν κλείστηκε στην Ακρόπολη και πήρε στρατιώτες συνήθως από τα περίχωρα της Αττικής, αρβανιτόφωνους, εγκαταστάθηκαν μαζί με άλλους στρατιώτες από το ναύπλιο στην ανατολική πλευρά της Ακρόπολης. Ακριβώς για να μπορούν εύκολα να πηγαίνουν μέσα στο κάστρο κάθε φορά που γινόταν μια πολιορκία. Ακόμα και η λέξη πλάκα, όπως θα γνωρίζετε, είναι αλβανικής καταγωγής. Είναι αρβανίτικης καταγωγής. Διότι όταν άρχισε να δημιουργείται η Νέα Αθήνα γύρω από το δρόμο της σημερινής Σταδίου, αυτή η Ακρόπολη και οι εγκαταστάσεις εκεί στην ανατολική πλευρά της Ακροπόλεως παρέμεινε η πλάκα, δηλαδή η γριά, η παλιά Αθήνα. Πλάκα σημαίνει ακριβώς αυτό το πράγμα, η παλιά πόλη. Λοιπόν, και δεν έχει σχέση ούτε με την πλάκα που κάνουμε εκεί, ούτε βέβαια με τα πλακάκια. Το δικό σας πάντως το επίθετο, αυτό που θέλω να πω, είναι αυτά που λέμε ως εθνόνυμα. Δηλαδή τα επίθετα που χαρακτηρίζουν την καταγωγή, την εθνοτική καταγωγή. Εσείς Αρβανίτης, ο άλλος Σέρβος και Χιώτης κλπ. Είναι και η καταγωγή και από τον τόπο, αλλά και από την ομάδα στην οποία νικείται. Γιατί το Αρβανίτης το βρίσκουμε σε περιοχές που δεν έχει Αρβανίτες. Παραδείγματος χάρη στις νότιες Κυκλάδες στην Ανάφη έχουμε επίθετο Αρβανίτης. Οι οποίοι έχουν έρθει, ήρθε κάποιος, πήγε εκεί ως Αρβανίτης και ονομάστηκε με το αυτό, ξεχνώντας πια το επίθετό του. Έλεγε ο κύριος Τσάκωνας, και το είδαμε και στο ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι, και νωρίτερα δηλαδή από τον κύριο Λαζάρου, ότι καταρχήν μια πολύ μεγάλη περιοχή της Δυτικής Αθήνας πήρε το όνομά της από τον Λιώση. Βρήκαμε την κυρία Μαρία Λιώση, στα Άνω Λιώσια, και μας λέει πολλά για τη φαμίλια της, για το Σόι δηλαδή. Ο Ευστάθιος Λιώσης, στρατηγός που πολέμησε για την πατρίδα, είχε πάντοτε στο πίσω μέρος του μυαλού του ότι είναι Αρβανίτης. Στο βιβλίο που έγραψε λοιπόν «Πολεμική ιστορία του Τρίτου Συντάγματος Πεζικού 1912-1922» ξεκινάει στην εισαγωγή του με ένα κείμενο για το ποιοι είναι οι Αρβανίτες. Αυτό λοιπόν μας χαρακτηρίζει απόλυτα. Ρακαμπανάι παπαντήσε, ρακαμπανάι παπαντήσε, ρουμπάδιοντε βέστε κλείσε. Ονομάζομαι Μαρία Λιώση, βρισκόμαστε στο πατρικό μου σπίτι, στην οδό Στρατηγού Λιώση, στα Άνω Λιώσια. Σύμφωνα με την λαϊκή παράδοση της οικογένειάς μας και με τα παραμύθια που πάντοτε μας έλεγε η γιαγιά εδώ στο ίδιο σημείο, στο Τζάκι, οι Λιωσέοι ήταν άνθρωποι δυνατοί, πολεμιστές και ουσιαστικά ήταν εντεταλμένοι
της Κωνσταντινούπολης στα βορειότερα σύνορα της Ελλάδας από την πλευρά της Ηπείρου, έτσι ώστε να εισπράττουν τον φόρο από τους ανθρώπους που έμπαιναν μέσα στην χώρα μας. Όταν τους ήρθε η εντολή από το κράτος ότι η Ελλάδα χρειαζόταν στα νότια της Αττικής βοήθεια, τότε πήραν τις οικογένειές τους, πήρανε τους έμισθους και έμπιστους πολεμιστές και ξεκίνησαν τον δρόμο για την Αττική. Εκεί ο Ιωάννης Λιώσης παντρεύτηκε την κόρη του ηγεμόνα της Ηπείρου, σταθήκαν για λίγο εκεί και συνέχισαν τον δρόμο τους προς την Αττική. Ο Σπάτα Λιώσας τοποθετήθηκε στην περιοχή των σημερινών Σπάτων, ενώ ο άλλος αδερφός, ο Μπούατ Λιώσας, τοποθετήθηκε στην περιοχή του σημερινού Μπογιατίου. Η δική μου οικογένεια έμεινε στην περιοχή την ευρύτερη σημερινή των Άνω Λιωσίων για να φυλάει την πλευρά όπου οι Τούρκοι θα μπορούσαν να μπουν από τα παράλια του Ασπροπύργου μέσα στην Αθήνα. Η δική μου οικογένεια εγκαταστάθηκε στην περιοχή Βγέστα Λιώση ή αλλιώς Μάλια Ιζώτιτ. Η ελληνική τους μετάφραση είναι το βουνό του Αφεντικού ή αλλιώς ο Πευκόνας του Λιώση. Η σημερινή περιοχή είναι το βόρειο τμήμα της Ζωφριάς, σημερινό Βορεινό, που στα αρβανίτικα λέγεται Μάλια Ιζώνεση, το βουνό της Κυράς. Απλώς ήθελα να πω με το ωραίο το τραγούδι που τραγούδισε. Το πρώτο είναι αυτό, ναι. Ότι αυτό το τραγούδι, επειδή με έχει απασχολήσει πάρα πολύ η καταγωγή του, είναι ιδραϊκό και ότι η Εκκλησία, γιατί τραγουδιέται σε πάρα πολλά αρβανιτόφωνα ή πρώην αρβανιτόφωνα χωριά, χωρίς να έχουν εκκλησία της Ιπαπαντής. Αναφέρεται στην Ιπαπαντή της Σίδρας, που ήταν η εκκλησία στην οποία εκκλησιάζονταν όλο το αρχοντολόι και οι πλούσιοι Ιδραίοι προύχοντες. Η γιαγιά σας μιλούσε, μου είπατε. Λοιπόν, ο πατέρας μου έρθανε κάθε καλοκαίρι 12-13 χρονών για διακοπές στο Ρεβολαγείο Κορινθίας. Και οι φιάδες μου μιλάγανε αρβανίτικα. Από ποιανού το σόι? Λοιπόν, από του πατέρα μου το σόι. Μάλιστα. Λοιπόν, η μία λεγόταν Σπύρανα, γιατί τον άδραφο λέγανε Σπύρο. Και άλλη Κότσενα, γιατί τον άδραφο λέγανε Κότσο. Λοιπόν, και έλεγε τώρα η μία, να σου πω κανονικά, η μία στην άλλη τι κάνεις, και έλεγε Τσίμπηρι μύριλι κότσιλι, και έλεγε η άλλη μύριλι σπύριλι. Καλά Σπύρανα. Τα ξέρω καλά. Λοιπόν, παντού υπάρχουν λαοί που έχουν μεταφερθεί, έχει διασπορά. Με αφορμή αυτό το πολύ ωραίο βίντεο που είδαμε και την διήγηση αυτή, την βιοϊστορία της κυρίας Λιώση, να πω ότι πώς συγκροτήθηκαν τα αρβανίτικα χωριά και οι αρβανίτικες αυτές πολιτισμικές περιοχές. Κατεβαίνοντας αυτές οι ομάδες, οι φάρες, όπως τις αναφέρθηκαν δηλαδή και προηγουμένως, άρχισαν να εγκαθίσταται σιγά σιγά στον ελλαδικό χώρο. Αυτές είχαν έναν αρχηγό, τον φύλαρχο, το όνομα του οποίου όπου εγκαταστάθηκε έδωσε και το όνομα στον τόπο. Και γι' αυτό έχουμε και τα τοπονύμια. Έχουμε, όπως είπε, το Λιώσης, έχουμε τα Σπάτα, έχουμε το Κόκλας, έχουμε το Μάζι, έχουμε το Μαλακάσι, Μαλακάσι, Μαλακάσα, έχουμε και χωριά Μαλακάσι και στη Θεσσαλία και στην περιοχή των νησιών του Ιωνίου. Όπως εγκαταστάθηκαν σε οικισμούς που ήταν αγροκτηνοτροφικοί. Δηλαδή, οι Αρβανίτες ασχολούνταν με την κτηνοτροφία και με την γεωργία. Καθώς έμειναν εκεί, σε αυτούς τους μικρούς οικισμούς που τους ονομάζουμε κατούνες, εξού και στα αρβανίτικα το χωριό λέγεται κατούντι και όχι όπως αλβανικά είναι φσάτ, άρχισαν σιγά σιγά να μεγαλώνουν, να πολλαπλασιάζονται. Αποτέλεσμα ήταν ότι διασπάστηκαν σιγά σιγά αυτές οι μεγάλες, η πρώτη φάρα που ήρθε με τον πρώτο τον αρχηγό, άρχισαν να διασπάται σε υποφάρες και στη συνέχεια στα σόγια. Έτσι άρχισαν να συγκροτούνται μικρότερα σόγια, τα οποία άρχισαν να ονοματίζονται και διαφορετικά. Και από εκεί έχουμε και την προέλευση διαφόρων επωνύμων που μας ενδιαφέρουν κιόλας. Να πούμε μερικά επώνυμα εξών αυτών που έχουμε πει, γιατί μια ωραία ευκαιρία μου δώσετε τώρα, κυρία Οικονόμου. Ναι, κύριε Ιωχαλά, έχετε. Κοιτάξτε, το σκονάκι σας. Καταρχήν, ναι, έχω κάποιο σκονάκια, διότι και λόγω ηλικίας.
Έχω εμπιστοσύνη πιο πολύ στα σκονάκια μου. Αν σας ενδιαφέρουν ορισμένα επώνυμα αλβανικής καταγωγής που βλέπω εδώ από το βιβλίο μου για τα αλβανίτικα της Εύβοιας, όπου θα ακούσατε και ονόματα που σας είναι πολύ οικία. Βλάμης, Γκότσης, Γκουμπάτσης, Κούκης, Κόλιζας, Μάζης, Μάλιος, Μάριζας, Μίζας, Μουρίκης, Μπέκοσης, Μπιθικότσης, Πέπας, Πούλης, Ρούσης, Σίμωσης, Χουντάσης. Ο γνωστότατος μας Μπιθικότσης είναι από αλβανιτοχώρη της Νοτιού Εββίας. Επίσης, κάποια άλλα ονόματα. Νησίλαβα, επιτοπλίστων. Ναι, αλλά δεν είναι όλα. Ας πούμε, ο Λικουρέζος, ναι, που είναι από το Λικούρα Εζέζ, δηλαδή το μαύρο χρώμα. Είναι μαύρος δηλαδή ο Λικουρέζος. Ο Μαζαράκης. Ναι. Ο Μαζαράκης είναι... Υπάρχει και η Μαζαρακιά, ολόκληρη περιοχή στην Αλβανία. Και στα Σεπόλια είχαμε γειτονιά που λεγόταν του Μαζαράκη. Ναι. Λοιπόν, και το ξαναφέρνω πάλι. Που είναι τώρα τα σχολεία εκεί στο Ρωσινιόλ. Σχετίζεται ακριβώς με το Μάζι, που είναι και όνομα χωριού, και το Μάζι, η Μούζι στα αλβανικά, είναι το πουλάρι. Το πουλάρι. Και ο Μαζαράκης είναι αυτός που εκτρέφει πόλους. Γιατί κατά τη διάρκεια της Κοκρατίας οι μεταφορές γινόντανε με μουλάρια, ομάδες μεγάλες από μουλάρια, όπου προηγούνταν γαϊδούρια. Δεν ξέρω γιατί, κατά έναν τρόπο το γαϊδούρι διευκόλυνε την πορεία των μουλαριών. Ο Τούντας, ένα πάρα πολύ διαδεδομένο επώνυμο σε πολλά μέρη του ελληνικού χώρου. Στην Ύδρα έχουμε πάρα πολλά επώνυμα από παρονύμια. Όπου πάρα πολλά ίσως και έχουν εκλείψει. Ας πούμε, ο Βάθης, ο Βέσης. Βέσης είναι αυτός που έχει αυτιά, έτσι μεγάλα αυτιά. Ο Βόγλης, που είναι ο μικρός από το Ιβόγλη. Ο Βότσης, ο Γκέλης, από τον Γκέλη, ο Κόκορας. Ο Γκέρης, ο Γκιόνης, πολύ γνωστό επώνυμο από το πουλί, έτσι, ο Σκόψ. Ο Γκλιάτης, ο μακρύς δηλαδή. Ο Γκλίμπης, Γκλίμπ είναι το αγκάθι. Ο Γκότσης, Γκότσι είναι η κόρη. Ο Γκούστης είναι ο Αύγουστος. Τα επώνυμα είναι, όπως και στα ελληνικά, πολλά προέρχονται από τα ονόματα των οικογενειών. Δηλαδή το Γκίνης, Γκιόκας, Γκότσης και Γκοτσόπουλος. Στη συνέχεια Πέπας, Λέκας, Ρούσης, όλα αυτά. Όχι, μιλάω για τα επώνυμα που προέρχονται από ονόματα, που αυτά είναι. Το Λέκας είναι ο Αλέκος. Το Γκίνης, ακριβώς, είναι τα πατρονυμικά. Και επαγγέλματα. Και επαγγέλματα. Έχουμε Χέλμης, είναι ο φαρμακοποιός. Κιούσης, είναι ο κτίστης. Πρίφτης, είναι ο παπάς. Ο Χαϊκάλης. Με τη διαφορά ότι το Κιούσης είναι τουρκικής καταγωγής. Σημαίνει το κτίστη, αλλά δεν είναι αλβανική λέξη. Ναι. Λέγομαι Κανούσης Αλέξανδρος, είμαι Καλαμιώτης, Αρβανίτης. Το όνομα Κανούσης είναι αρβανίτικο. Είμαι περήφανος που έχω αυτό το όνομα και μάλιστα η παράδοσή μας λέει ότι ο πλαρχηγός Κανούσης έχει σκοτωθεί στην πολιορκία της Ακρόπολης. Εδώ ο Κάλαμος είναι ένα από τα μεγαλύτερα αρβανιτοχώρια. Μιλάμε δύο γλώσσες, την ελληνική που την μιλούσαμε και την γράφαμε και την αρβανίτικη που μόνο την προφέραμε, μόνο την ομιλούσαμε. Μποδιά κότσι κούσι këtu. Këtu jam. Gjura që më kërkon, që doje? Bre, koçë të doje re, bla. Që? Bre, një të vedoj me një qike për djeltë. Thomi që do. Re, koç, e kam atë djallin që ke bërë të zëbrë. Ονομάζομαι Μπάρδη Παρασκευή. Ακούσματα έχω για το επώνυμό μου. Ο παππούς προέρχεται από τους Αρβανίτες της Ιταλίας. Η γιαγιά ήταν από το Μαρκόπουλο Αττικής. Μπάρδη προέρχεται από το αρβανίτικο μπάρδε που σημαίνει άσπρος. Το
Φόρεμα ονομάζεται φούντι. Αυτό εδώ που μοιάζει με γυλαίκο λέγεται σιγκούνι. Η ποδιά και το τζάκο. Το μανίκι της στολής μου είναι το αυθεντικό νηφικό μανίκι. Είναι από χρυσή κλωστή και αντιμένο. Είναι περίπου 150 ετών η στολή αυτή. Ονομάζομαι Καραντάνου Μαρία και είχα ακούσει από τον πατέρα μου ότι το όνομα Καραντάνου προήλθε από το Ντάνους που λεγόντουσαν αυτοί που φύλεγαν τα πρόβατα στο βουνό. Το καρά προήλθε από τη λέξη μαύρος, μελαμψός. Ουθούχαμε Μπάρδης Απόστολος και είμαι από τον Κάλαμο Αττικής, γέννημα Θρέμα. Η μάνα μου είναι από το Μαρκόπουλο του Οροπού, παντρεύτηκε το 28, ήρθε εδώ νύφη με αρβανίτικα ρούχα. Σε σχέση με τον αρβανίτικο γάμο είναι ότι τα χωριά τα αρβανίτικα είναι αρκετά, ήταν τουλάχιστον μέχρι τη δεκαετία του 70 ενδογαμικά, πολύ ενδογαμικά, δηλαδή σε επίπεδο σχεδόν 80 με 90%. Παντρεύονταν δηλαδή είτε μέσα στο χωριό αν ήταν μεγάλο, είτε στη γύρω όμορη πολιτισμική περιοχή. Με αποτέλεσμα να συναντάμε επίθετα, επώνυμα δηλαδή, κοινά για ορισμένες περιοχές, τα οποία δεν έχουμε σε άλλες. Έτσι δηλαδή όπως συγκροτούνταν τα σόγια μέσα στα διάφορα χωριά. Μάλιστα.